Μπιφτέκια. Μπιφτέκια με κρεμμυδάκια και μανιτάρια στο φούρνο. Έχω καθαρίσει τα δύο, μάλλον το ένα, και τώρα θα καθαρίσω και το άλλο το κρεμμυδάκι. Έτσι. Και εδώ έχω κόψει τα μανιταράκια. Έβαλα 1 κιλό μανιταράκια και έχω κόψει έτσι τα κρεμμυδάκια. Εδώ έχω σκόρδο σε σκόνη. Κάτσε να το γυρίσω λίγο αυτό. Έχω καρά μασάλα που μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω αλάτι από τη Ζάκυνθο χοντρό και σκόρδο σε σκόνη. Εσείς μπορείτε να βάλετε και σκελίδες σε σκόρδο. Έχω προθερμάνει το φούρνο μου. Εντάξει, το προθερμαίνω βασικά και θα χρησιμοποιήσω και τη γάστρα αυτή με λίγο λαδάκι που θα βάλω μέσα. Θα το δείτε μετά. Θα βάλω και ντοματούλα και θα βάλω και τα 4 μπιφτεκάκια μου. Θα σας τα δείξω σε λίγο. Έχω βάλει εδώ, όπως βλέπετε, σε ένα στρωματάκι στη γάστρα τα κρεμμυδάκια και το μανιτάρι μας. Θα ρίξω λίγο, πολύ ελάχιστο λαδάκι. Γιατί θα βγάλουν και τα ίσα ίσα έτσι λιγάκι να πάρουν αυτή την ομορφιά του ελληνικού λαδιού. Γιατί θα βγάλουν και τα μπιφτέκια, θα πάρω το σκορδάκι. Θα ρίξω. Μπόλικο σκορδάκι, μ' αρέσει. Θα ρίξω και το χοντρό μου αλάτι. Θα τα ανακατέψω μετά με τα χέρια μου, γιατί τώρα κρατάω το τάμπλετ και δεν μπορείτε να δείτε. Μην το κάνουμε και λύσα, γιατί είναι και χοντρό αλάτι αυτό. Και θα βάλω και καρά μασάλα και μαζί θα βάλω και την ντομάτα. Θα σας τα δείξω. Να πω επίσης ότι το καρά μασάλα είναι ένα ειδικό μείγμα μπαχαρικών. Που έχει σκόρδο, κίμινο, έχει θαλασσινό αλάτι, έχει, κάτσε να το δω από κοντά, μαύρο πιπέρι, κόριανδρο, φύλλα δάφνης και πιπερόριζα. Το χρησιμοποιούν πολύ σε ασιατικές συνταγές, αφρικανικές κτλ. Και βέβαια να μην ξεχάσουμε και το black pepper, το μαύρο πιπέρι που έβαλα μέσα. Θα ρίξω τώρα την ντοματούλα. Και από πάνω, αφού θα τα ανακατώσω με ένα ξύλινο κουτάλι. Θα βάλω από πάνω στο ματάκι τα μπιφτεκάκια μου και τα έχω λαχανικά. Μπορείτε να βάλετε και ό,τι λαχανικά θα έχετε. Εδώ λοιπόν έχω ανακατώσει και την ντοματούλα μου και πάμε να βάλουμε τα μπιφτεκάκια μας, τα οποία είναι εδώ πολύ ωραία. Τα βάζουμε έτσι ωραία ωραία. Δεν χρειάζεται να τα λαδώσουμε, έχουν και το λάδι τους. Έτσι, τα βάζουμε έτσι ωραία ωραία πάνω. Και άλλο ένα. Μια χαρά. Πώς τα βλέπετε? Δεν είναι ωραία? Θα κλείσω τώρα την χύτρα μου και θα το βάλω στο προθερμασμένο φούρνο. Στους 190 το έβαλα και με αέρα και με κάτω. Θα δω μετά πώς θα το κάνω. Αν θα το ελέγξω, βέβαια θα βγάλουν και υγρά. Θα το ελέγξω και θα σας πω. Το φαγάκι μας μπήκε στο φούρνο, να σας το δείξω πριν το κλείσω, εδώ με τη γάστρα. Και θα σας δείξω σε λίγο το αποτέλεσμα. Και ειδού το τελικό αποτέλεσμα που μας έχει και το ζουμάκι του. Και είναι πάρα πολύ ωραία, έχουν ψηθεί και τα μπιφτέκια πάρα πολύ ωραία. Τώρα αυτό μπορούμε να το συνδυάσουμε, γιατί έχει και λίγο ζουμάκι εδώ. Μπορούμε να το συνδυάσουμε έτσι, όχι πάρα πολύ, αλλά είναι πάρα πολύ γευστικό. Και μπορούμε να το βάλουμε ή με πατατούλες ή με ριζάκι, ιδανικό,
ιδανική σαλτσούλα με ριζάκι. Και είναι και πάρα πολύ γευστικό και απλό. Εσείς μπορείτε να βάλετε και ό,τι λαχανικά άλλα θέλετε. Εγώ είπα να τα φτιάξω αυτό γιατί μου αρέσουν πολύ τα μανιτάρια. Καλή επιτυχία σε όλες. Ελπίζω να σας άρεσε. Καλά μαγειρέματα. Επίσης να πω να μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Είμαι η Μαρίνα Σεραφιμίδου. Να πατήσετε και το κουδουνάκι δίπλα. Να μην χάνετε καμία από τις συνταγές που βάζω. Και συνταγές μαγειρικής λοιπόν πια. Και πάλι πολλά φιλιά.